Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε GTA 5. Θα κάνουμε τον Chop μία σκέτη διασημότητα. Όταν εννοώ μια σκέτη διασημότητα, εννοώ μια σκέτη διασημότητα. Τώρα βλέπετε, είμαι με το ελικόπτερό μου εδώ πέρα και προσπαθώ να φτάσω στον Chop. Μάλλον δεν θα φτάσω ποτέ στον Chop. Οι μέρες φαίνονται αιώνες, μάτια μου γλυκά. Δεν υπάρχει αυτό το τραγούδι εντωμεταξύ, μόνο μου το έβγαλα. Οι μέρες μοιάζουν με χρόνια, μέρες με χρόνια, οι μήνες με αιώνες, ξέρω εγώ. Να ξέρεις το μου χειμώνει περηφάνεια μόνο, μέχρι να φτάσω στο σπίτι θα έχω πεθάνει. Με πάω πολύ αργά στο σπίτι. Κάπου εδώ είναι το σπίτι. Κάπου εδώ είναι, κάπου εδώ, κοντά. Κοντά, το βλέπω και στο map. Το βλέπω και στο map. Map. Έλα. Νομίζω το βρίσκω. Νομίζω το βρήκα. Ναι, το βρήκα. Θα προσγειωθώ τώρα να δω μόλις πάνε. Όπα, δεν κατάφερα. Κάπως καλύτερα. Chop, εκδρομή. Μ' αρέσουν πολύ εκδρομές. Πού θα πάμε? Σαν τη σώσα πάμε. Πού να πάμε φίλε? Πού να πάμε? Επίσης να μην ζαλίστε πάλι στον δρόμο. Μην κάνεις κατά Chop. Chop. Άφησε τα σκατά. Μην κάνεις σκατά. Μη μου χέζεις άλλο το σπίτι. Δυσκόλο σπίτι είναι ηλίθιο. Εντάξει, αλλά μην το χέζεις. Ποιος τα πλένει? Εγώ, με τα κάτουρά μου. Δεν θα πας να χέσεις κι αλλού? Έλα πάμε βόλτα τώρα. Καλά, έρχομαι να πάμε βόλτα γιατί μου αρέσουν κιόλας οι βόλτες. Είναι το καλύτερό μου. Και μείνεις πέρα ανάρχοντες κι αν πάλι ο Chop. Τι να κάνω? FBI, open up. Chop, έχεις μουριαθεί ρε? FBI, open up. Chop, θα σου ρίξω με το Reagan και σοβαρολογώ. Θα σου πω, αυτό το Reagan δεν μοιάζει λίγο με το δικό μου. Chop. Καλά ρε Chop, καλά, θα σε δώσω σε λίγο. Τώρα θα μου το δώσεις. Το χρειάζομαι. Θα σου εξηγήσω μετά γιατί. Καλά, τώρα δεν με νοιάζει, πάμε εκδρομή. Τα λέμε. Όλα τα λατά. Βαριέμαι. Πρόσεχε ρε. Chop, δεν έγινε και τίποτα, δεν θα πέρναγα. Πέρναγε το αυτοκίνητο. Όπα ρε, πηγαίνεις με 80 σε κατοικημένη περιοχή. Πηγαίνετε με 80 σε κατοικημένη περιοχή. Θα μου κλάσουν οι μπάτσοι τα παπάρια. Τάξη. Οκ, ό,τι θες, αλλά άμα βγάλω το Reagan και σου ρίξω μια στο κεφάλι και ψοφήσεις, θα ψοφήσεις. Είναι εγώ αυτό που θα πάω και εκδρομή. Άσε μας ρε καθυστερημένε. Γιατί σου ζήτησα εγώ να μου πας, ήθελες να το κάνεις. Άσε που θα ζαλίζομαι κιόλας στον δρόμο, το βλέπω να έρχεται. Να, ήδη από την οδήγησή σου έχεις κολλήσει πίσω από τον άλλον. Σε λίγο θα μας πάνε στα λαγκάδια. Στα όριστα γραμμούνα, στα όριστα λαγκάδια θα μας πάνε τα αυτοκίνητα. Chop. Τι πήγε να κάνεις ρε? Όταν θα κατέβει αυτός κάτω και θα σε πλακώσει, τι θα του πεις? Άρα μου γεύσει από το Reagan του Chop. Ναι, αλλά το έχεις στα χέρια στο Reagan του Chop. Αν ο Chop θα σκοτώσει, θα στο δώσω.
Οκ. Γιατί με λέει καστορημένο? Έτσι λέει και ο πρόεδρος, καλά. Ο πρόεδρος λέει χιουμοριστικά περισσότερο, αλλά εγώ το λέω σοβαρά γιατί είσαι καθυστερημένος. Ηλίθιε. Καλά, δεν είπα και τίποτα. Σοπ, σταμάτα να βρίζεις, μας βλέπουν και μικρά παιδιά. Ποια μικρά παιδιά θα κάτσουν να ασχοληθούν με σένα, ρε? Άσχημε. Σοπ. Καλά. Έχει χάρη, θα σε σκοτώσει. Έχει χάρη. Θα υπάρχει μια γεύση από το railgun μου. Το φανάρι ρε δόκο. Δεν σε έφεσε τη δουλειά. Δεν σε έφεσε τη δουλειά σου. Όχι, δεν της έφεσε τη δουλειά μου. Τη σέβομαι τη δουλειά σου. Μα τι δουλειά κάνεις εσύ, άνεργος είσαι? Λάκα. Εγώ δουλεύω στο νοσέ. Στον ψαθόπυργο. Ποιο ψαθόπυργο? Ξέρεις τώρα που είμαστε? Στη Γατούπολη είμαστε. Εντάξει, στη Γατούπολη. Πάρτο τα μάτια. Αυτά μοιάζουν με Bentley, είναι καλό. Άσε με να δεις όλοι. Οκ, οδηγά εσύ. Όχι, εσύ οδηγάς τώρα. Εσύ οδηγάς. Οκ, ναι, εγώ οδηγάω. Γιατί μη σου πας αντί οδηγάς καλύτερα. Δεν θα θέλεις. Δεν θα θέλεις να το κάνεις αυτό στον εαυτό σου. Όπα ρε! Γκούγκι! Τι γκούγκι μωρέ? Γκούγκι! Ρε! Και ρε τσοπ! Άσε τα γκούγκι και τις μαλακές τώρα. Τσο! Φράγκλιν, με βρίζεις, μας βλέπουν και μικρά παιδιά. Ποιο μικρό παιδί θα κάτσει να ασχοληθεί με εσένα ρε? Πες μου ποιο? Μα την Παναγία όμως. Μα την Παναγία, με έχεις νευριάσει όσο τίποτα άλλο. Έχω νευριάσει τώρα, τα νεύρα μου έχουν γίνει τσατάλια. Καλά ρε, ηρέμησε. Σύγχαμα είπε στο Τζοπ. Ετοιμάσου να ψοφήσεις. Εσύ θα ψοφήσεις. Καλά, εντάξει, μην βγάζεις και το AP. Δεν κάνω να βγάζεις και το AP. Ψεύτο Hitman. Ψεύτο Hitman ή Hitman? Ψεύτο Hitman, αφού εγώ είμαι Hitman. Βασικά ο Hitman είναι πυριώτης. Α ναι, ο Hitman ναι. Ο Hitman είναι άλλος μωρέ. Δεν είσαι ούτε εσύ, δεν είμαι ούτε εγώ. Ναι, σωστά, είναι άλλος ο Hitman. Σωστά. Είναι και πυριώτης. Ναι. Πώς σου φαίνεται το νέο αμάξι? Καλορίζικο θα πω στον εαυτό μου. Αν δεν το τρακάρεις και το χαλάσεις δηλαδή και ζήσει τουλάχιστον μια μέρα, τουλάχιστον θα καταφέρω να το χαρώ. Ο Τσοπ λέει ότι θέλει να καταφέρει να χαρεί το αυτοκίνητό του, αλλά αυτό που θα γίνει στη συνέχεια είναι πολύ unexpected. Πάρα πολύ. Θα πάνε στο Sandy Shores. Αυτή τη στιγμή πηγαίνουμε. Αλλά εκεί με το τρένο θα γίνει κάτι. Βασικά όχι εκεί. Εκεί στην Εθνική Οδό θα γίνει κάτι. Το οποίο θα καταστρέψει τη ζωή του αυτοκινήτου του. Τσοπ. Ο Τσοπ παράτησε το πραγματικό του αυτοκίνητο στο δρόμο και πήρε ένα αυτοκίνητο το οποίο μοιάζει με Bentley. Να δούμε όμως, θα καταφέρει να το χαρεί τουλάχιστον 1 χιλιόμετρο? Ή μήπως ο Φράγκλιν θα του το καταστρέψει και θα του το βάλει φωτιά? Καλά, μοιάζω και λίγο υπερβολικός. Ή ο Φράγκλιν θα καταφέρει να το καταστρέψει και να του βάλει φωτιά? Είναι μέχρι το τέλος για να μάθεις κι εσύ. Ο στόχος για σήμερα είναι τα 100.000 likes και 83 εκατομμύρια προβολές. Ο Τσοπ πρέπει να διασημοποιηθεί. Όπα, φωνάζουνε, κάτι έγινε. Τράκαρες ρε, σου είπα να προλάβω να το χαρώ. Καλά, δεν φταίω, από πίσω φταίει. Σίγουρα, εσύ που έκανες αυτό τη βλακεία και το τρίβτες στην Εθνική. Αλλά δεν έκανα και κανένα ήρημα, ηρέμησε. Ναι, αλλά έτσι όποτε πας θα κάνεις. Να προσέξεις εδώ, είναι λίγο επικίνδυνη στροφή, Οκ, θα προσέχω.
σε έχω πάρα πολύ. Τι είναι αυτό! Και τώρα σε αυτό δεν φταίω εγώ ρε φίλε. Δεν το ξέρω, δεν φταίει εσύ, αλλά πώς έγινε? Πώς έγινε αυτό? Τα μάξι μου. Καλά, θα καλέσουμε άλλο, ηρέμησε ρε. Καλά. Λοιπόν, όπως καταλάβατε, ο Τσόπ δεν πρόλαβε να χαρεί τα μάξι του ούτε χιλιόμετρο. Και, όπα, τι έγινε? Τους ακούω που φωνάζουνε παιδιά, για να τους ακούσουμε λίγο. Πώς το κάνεις? Έτσι το κάνεις ρε φίλε. Πώς το κάνεις αυτό ρε? Τι είναι πως το κάνεις? Αυτό έκανα, ξέρω εγώ. Τι έγινε αυτό, είναι τσιτάκι του GTA. Πού πας τώρα? Κάτι πατήσαμε. Άνθρωπος νεκρός. Τι δουλειά έχει εδώ ένας νεκρός? Ποιος τον σκότωσε? Εμείς που τον πατήσαμε όταν ήταν νεκρός. Εμείς δεν τον σκότωσαμε σίγουρα. Καλά και να τον πατάγαμε. Ρε τι κάνεις ρε, έρχεται το παραμέντικο. Παραμέντικο! Όπα, πάτσε στο νοσοκόμο. Τσοπ, η ζωή μας τελειώνει εδώ. Λοιπόν, όπως βλέπετε, τους κυνηγάνε οι μπάτσοι επειδή πάτησαν κατά λάθος στον νοσοκόμο. Αλλά αυτό που γίνεται στη συνέχεια με το τρένο είναι σοκαριστικό. Για να δούμε, θα κοστίσει αυτό τις ζωές τους ή θα κοστίσει μόνο τη ζωή του αυτοκινήτου τους? Πάντως κάποια ζωή θα πάρει μαζί του αυτό το μοιραίο τρένο. Οκ. Όπα, κάτι είχε εδώ, κάτι είχε. Τι ήταν αυτό? Τίποτα δεν είναι, ψευδέστηση σου ήταν. Όπα, τρακάραμε. Μη μείνεις. Μένει και έρχεται τρένο. Μένει Τσοπ, οι πόρτες δεν ανοίγουνε. Ανοίξτε κολόπορτες, ανοίξτε. Ανοίξανε. Τσοπ, τρέχα, έρχεται το τρένο. Θα πεθάνουμε, θα σκοτωθούμε ρε. Τα αμάξι ρε. Πού τα αμάξι? Εξαφανίστηκε. Το πήρε παραμάζωμα ρε, τώρα θα το έχει παραμάζωμα για πάντα. Θα κυκλοφορεί με... Μπάτσι! Άλλο έχουμε και κλέψει από περιπτωλικό να φύγουμε από εδώ. Πάμε Τσοπ! Πάμε Τσοπ! Οκ, πάμε τότε. Πάμε. Όπως λοιπόν καταλαβαίνετε, τους κυνηγάνε οι μπάτσοι. Το αμάξι τους παρασύρθηκε από τρένο. Δεν θα το ξαναδούν ποτέ μάλλον. Και είναι ένα περιπόλικο μπροστά. Τέλεια. Περάστε καλά βλέποντας αυτό το ωραίο θέαμα. Αυτό το ωραίο θέαμα είναι το πιο ωραίο θέαμα σε όλο τον κόσμο. Να σε τους κυνηγάνε οι μπάτσοι για αυτοί να μην μπορούν να κάνουν τίποτα. Το παράδειγμα που θα μπορούν να κάνουν είναι να πάνε σε όλες τις γνώσεις σε όλα τα ωραία λαγκάδια που και αυτό θα κάνουν. Και μόλις τώρα φωνάζει. Είσαι τρελός ρε! Τι λες ρε Τσόκο, απλά σηκώνει, κατά λάθος το έκανε. Περιπολικό μπροστά, παλιοτυφλέ, τυφλοπόντικη, τυφλοπόντικα. Πώς να με λες τυφλοπόντικα και καθυστερημένα? Καθυστερημένο? Μα γιατί με είπες καθυστερημένο, βλάκα και με είπες και δύο φορές βλάκα. Καθυστερημένος ρε. Ναι. Όχι, πάνω στους φιάλες, μη! Τι έβγαλες τώρα? Μόλις έπαιζε στις φιάλες του υγραερίου. Συγχαρητήρια. Είσαι ένας βλάκας και μισός. Χάρη μου. Κατάλαβες τι έγινε, είμαστε ζωντανοί. Είμαστε ακόμα ζωντανοί. Χάσαμε και τους μπάτσους. Θέλω νοσοκομείο.
Καλά, θα πάμε. Θα πάμε τώρα. Έλα, άνοιξε. Ρε, δεν πάνε να κορνάρεις εσύ. Ο Τσό μου χρειάζεται βοήθεια. Πάμε στο νοσοκομείο, πάμε. Πάμε στο νοσοκομείο. Βαριέμαι. Αντίο ζωή, τα λέμε. Τσοπ. Ψόφισε, γλίτωσα. Λάκα σου κάνω ρε να ψοφίσω. Θα ψόφαγα άμα είχαμε ανατιναχτεί με το μάξι του. Ακόμα και να είναι μικρή έκρηξη. Αν το μάξι όμως ανατιναζόταν το τεπόζιτό του, εμείς θα σκοτωνόμασταν γιατί αυτή είναι πολύ δυνατή έκρηξη. Το ρεζερβουάρ του αυτοκινήτου αν σκάσει, δεν σώζεσαι μετά, με τίποτα. Αλλά τόσες φορές μας έχει σκάσει επειδή μας πυροβολάνε, αλλά δεν έχουμε πεθάνει. Τι λες ρε, δεν έχουμε πεθάνει επειδή έχουμε πηδήξει έξω. Αν δεν πηδάγαμε τι θα είχαμε πάθει. Θα είχαμε διαμελιστεί. Μη μείνεις εδώ, μη μείνεις πάλι σε ράγιος τρένου. Όχι, δεν μένει ρε, δεν μένει. Άστο, δεν μένει. Έλα. Από τρίχα δεν έγινε. Το ξέρω. Έλα, πάμε. Yeah. Γεια σας. Ο γιος μου εδώ χρειάζεται βοήθεια, Τσο. Σηκωθήκε ρε καθυστερημένε. Δεν θέλουν να μας βοηθήσουν, Τσο. Είπανε να σηκωθούμε να φύγουμε. Αυτό θα κάνουμε, θα το σηκώσουμε όλο στον αέρα. Τσο, μην παίρνεις και... μην παίρνεις και όρκο. Θα μας βοηθήσουν ποτέ. Αλλά δεν παίρνω όρκο. Αλλά θα τους βοηθήσουμε εμείς να μας βοηθήσουν. Βασικά θα τους πείσουμε να μας βοηθήσουν. Πώς? Βάζοντας τους το όπλο στο κεφάλι μέσα. Στο κεφάλι μέσα θα τους το βάλω. Έτσι το όπλο θα τους το καρφώσω. Όπα, πάει να μείνει πάλι, πάει. Θα μείνουμε, μένουμε, ευτυχώς δεν έρχεται τρένο όμως. Έλα, φύγε. Έχουμε μείνει από πετρέλαιο. Ναι, Τσοπ, έχουμε μείνει. Τότε πάμε ρε να γεμίσουμε, έχει εδώ πιο κοντά ένα βενζινάδικο. Ναι, δεν προχωράει όμως, αυτό είναι το θέμα. Προχώρα! Ρε! Προχωράει, ξεκίνησε. Όπα, έτσι, κούτσα θα πάμε στο βενζινάδικο. Κούτσα θα πάμε. Όπα, μην μείνεις εδώ, δεν φτάνει μάνικα εδώ, μην μείνεις. Ωραία, τέλεια. Όσο αυτοί μας γεμίζουν το πετρέλαιο, είναι αυτόματος πολίτης πετρελαίου. Δεν το έχω ξαναδεί εγώ αυτό το πράγμα. Έλα. Όπα, κάτι έχει εδώ πίσω, ένα καινούργιο αμάξι. Όχι, μια μαλακία είναι. Εντάξει μόνο, θα το κάνουμε τη δουλειά μας και με αυτό τώρα. Έλα, άνοιξε. Λοιπόν, όπως βλέπετε λοιπόν, πήραν ένα καινούργιο αυτοκίνητο. Άλλα τα πράγματα δεν θα πάνε και τόσο καλά συνέχεια. Δεν θα πάνε και τόσο καλά τα πράγματα συνέχεια. Αυτό μπορεί να τους κοστίσει τη ζωή, πραγματικά. Και τώρα θα τους ξαναπαρασύρει. Αλλά αυτή τη φορά οι πόρτες δεν θα ανοίξουν ποτέ. Και θα παρασυρθούν ζωντανοί από το τρένο. Δείτε λοιπόν. Ωραία. Όπα. 3 φορές έχουμε πάει να μείνουμε. Και έρχεται τρένο. Έρχεται. Δεν κουνιέται. Τσόπ, άνοιξε την πόρτα σου. Δεν ανοίγει. Άνοιξε την πόρτα. Δεν ανοίγει ρε. Όχι. Άνοιξε. Παρασυρθήκαμε. Τσοπ. Αου. Παρασυρθήκαμε από το τρένο. Άρα λίγο να σκοτωθούμε.
Δες πόσο HP μου έχει μείνει. Πόσες καρδούλες. Ένα ωραίο μηχανάκι. Τσαμιναμινα. Ρε βλάκα, κατέβα κάτω. Όχι, Τσοπ, Τσοπ, κατά λάθος το έκανα. Τσοπ, πέθανε, Τσοπ. Φύγε και εσύ τώρα, έχουμε και εσένα να μας κυνηγάς, φύγε από εδώ. Άντε μπράβο. Τσοπ, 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 τι έπαθες παιδάκι μου. Σήκω παιδάκι μου, σήκω ρε καθυστερημένο. Έλα, πάει εδώ, ασθενοφόρο. Παίρνω στον φόρο. 911. Hello, this is 911. What emergency service do you require? Τσοπ, γιατί... Thank you. Paramedics are en route to your current γιατί να location. συμβεί αυτό, γιατί να συμβεί, Τσοπ, δεν το ήθελα, δεν ήθελα ποτέ να πάθεις κάτι κακό εσύ. Όχι. Όχι ρε Τσοπ. Τσοπ, τι κάνουμε, είμαστε μια χαρά. Όπως βλέπετε παιδιά, τον πήγα στο νοσοκομείο, γιατί δεν γινόταν αλλιώς, το παιδάκι μου. Έκανε ένα δεμητρό στο δρόμο. Σίγουρα όχι επειδή εγώ πήγαινα το αυτοκίνητο με 380 και τρακάραμε στην ένα δέντρο και πεθάναμε ξανά και ξαναχρειάστηκε να ξαναπάω στο νοσοκομείο. Εξτενωτική ιστορία. Πού να σας τα λέω την ιστορία, παιδιά. Πού να σας τα λέω. Τσόπι, είσαι καλά? Εγώ μια χαρά είμαι ρε. Μια χαρά ρε παιδάκι μου. Όμως εσύ δεν μπορείτε να οδηγάτε πιο προσεκτικά. Λίγο πιο προσεκτικά. Ρε Τσόπ, έλα ρε Τσόπ. Ξενέρω το. Τι ξενέρω περιλήφιε. Οκ παιδιά. Τώρα ξεκινάνε τα ώρα. Τι είπες ρε. Οδηγάω, ποτέ μην ενοχλείς τον οδηγό. Έχει άλλο πένα. Όπως βλέπετε, ο Τσοπ σκότωσε τον Φράγκλιν στο ξύλο. Αυτό δεν το βάζουμε. Δεν το βάζουμε αυτό να φαίνεται δηλαδή. Γιατί ο Φράγκλιν έφαγε πάρα πολύ άσχημες μπουνιές. Πολύ δυνατές μπουνιές. Πολύ δυνατές και ωραίες μπουνίτσες. Παιδιά, έδωσε πολύ γερές μπουνιές και κλωτσές ο Τσοπ. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο δεν θα το βάλουμε και στο βίντεο. Μάλλον ο Τσοπ τώρα θα κάνει επόμενο με το Φράγκλιν είσαι ηλίδιο. Τι κάνεις ρε βλάκα. Το σκότωσε τον άνθρωπο. Δεν αξίζει πλέον αυτή η ζωή. Με το κολάβαξο. Αντίο ζωή. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like. Το subscribe, σπάστε το, διαλύστε το. Εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας, από μένα και το Τσοπ. Γεια σας.